Νταλαβέ που σε με την κοκά. Σερβί στο μπλο, τα βιμπονιά. Οικογένεια σερβίρει εδώ και χρόνια. Έχω ένσημα στο δρόμο που Death Note τώρα με γουστάρουν τα μουνάκια. Στέλνουν φωτο για να βγούμε, αλλά θέλω φράγκα. Έχω χρόνο για εμένα και για την ομάδα. Λέω κλείσε και σε παίρνω, πάει μια εβδομάδα. Δώσ' του φόβες αν τη βλέπει και ξεβράγωσε. Βγάζω story που να κλαίει και ανέβασε. Δώσ' του μάθημα του βλάκα για να μην τη βλέπει. Κάνω πουλά μες στο χώρο πάνω μου το extreme. Είμαι G, δεν σηκώνω και πολλά ρε μάγκα. Αν τη βλέπει ιστορία του γάμου τη μάνα. 50 ρικα αέρας κάνε σαν βεντάλια. Όλοι λένε ότι σερβίρουν, πίνουν μαριχουάνα. Βγήκαμε απ' τα τραπόσπιτα. Πίνουμε γάμα με δεν τα λέμε ποτέ ανώνυμα. Πέραμα εικόνιο, σηκώνω κάθε πρόβλημα. Θέλουμε τα νόμιμα, μα πάντα είναι βρωμικά. Έχω έναν man, ό,τι πω το κάνει. Death Note, το όνομα σου πάει και το γράφει. Δεν έχει πει σε love, παλιό ξεκολιάρι. Είσαι φλόρος, πάνε άκουρε το Χατζη Γιάννη. Όταν σκάμε στο κλαμπ, να μη με κοιτάς. Οι 40 κλέφτες και ο Αλιμπαμπάς. Άσε τα αου, καιρό τσαμπούκα. Θα σε πάρω μαζί μου μες στο πορπάρκας. Νταλαβέ που σε με την κοκά. Σερβί στο μπλο, τα βιμπονιά. Οικογένεια σερβίρει εδώ και χρόνια. Έχω ένσημα στο δρόμο 5 χρόνια. Νταλαβέ που σε με την κοκά. Σερβί στο μπλο, τα βιμπονιά. Οικογένεια σερβίρει εδώ και χρόνια. Έχω ένσημα στο δρόμο 5 χρόνια. Καλησπέρα, είμαι ο Div, είσαι newcomer. Είσαι ο man που φωνάζει, είμαι top comer. Μαύρο τζιπ, οδηγώ, νιώθω Verstappen. Κουτουλίδι μες στη μούρη που στη σε γλεντάμε. 1G, 2G, μα δεν σταματάει. Όταν πίνει το μηνιάτικο φτερά πετάει. Νταλαβέ με το ξά, δίπλα μου γελάει. Γιατί έχει βγάλει 10, νιώθει βερινά. Είμαι ο ψυχολόγος, είμαι ο ταχυδρόμος. Είμαι ο γιατρός σου, είμαι ο μπαλαδόρος. Κάνουμε τις φάσες, γίνομαι ο πιλότος. Πάρε μια τσούρα και θα γίνεις κόλος. Πειραιά, ανάβησο και όροπο. Είμαι σε μια βίλα, γάμαω στον τρίτον όροφο. Πάει σε λεδάκι και θα φτάσει μέχρι ουρανό. Πήρε 2-3, νόμιζε πως ήταν χάριμπο. Block boys, η ομάδα είναι money make. Είστε βλάκες, δίνεις φάπες μόνο από το take. Φάγει μπούντα πάνω γκλόκι, είμαι self-made. Τους πιάνω από το λαιμό σαν να με ο Undertaker. Τι Max λάσα πάνω του ζαστάβα. Έχω χόμπι να μπαίνω, βγαίνω σε μουνάκια. Θέλει fit, να, πλήρωσε με μάγκα. Ένα χρόνο πριν μου τη βλέπατε που στράγια.